Ελλάδα, χώρα με παγκόσμια φήμη για τα αρχαιολογικά και ιστορικά της μνημεία. Η σημερινή Ελλάδα διαθέτει όμως και σύγχρονους τομείς ενδιαφέροντος. Στο Βόρειο Αιγαίο, στην περιοχή μεταξύ Καβάλας και Θάσου, συνδυάζεται η ελληνική παράδοση με τους νέους αυτούς τομείς ενδιαφέροντος. Στην περιοχή της Καβάλας δημιουργήθηκαν από το 1965 περίπου και μετέπειτα νέες βιομηχανικές μονάδες. Μια από τις πιο αξιόλογες βιομηχανικές δραστηριότητες είναι η παραγωγή πετρελαίου και αερίου. Η εταιρεία πετρελαίων Βορείου Αιγαίου, στον διεθνή χώρο γνωστή σαν NPC, ασχολείται με την εξόρυξη των πολύτιμων αυτών πρώτων υλών. Στον κόλπο της Καβάλας, από το καλοκαίρι του 1981, αγκυροβολεί κάθε 20 μέρες ένα δεξαμενόπλιο για την φόρτωση αργού πετρελαίου. Πρωτοφανές για την ελληνική οικονομία. Πετρέλαιο από την Ελλάδα για την Ελλάδα. Πανύψηλο προβάλλει το πετρελαιοφόρο όσο είναι ακόμα οι δεξαμενές του άδειες από το πετρέλαιο του Πρίνου. Και όμως οι ιδιότητες του πετρελαίου αυτού προβληματίζουν τους ειδικούς κατά την εξόρυξη και επεξεργασία, τους μηχανικούς, τους χημικούς, τους τεχνικούς κατασκευών και συντηρήσεων. Το πρόβλημα είναι η μεγάλη περιεκτικότητα θείου και ιδιαίτερα το μεγάλο ποσοστό τοξικού υδροθείου στο συμπαραγόμενο αέριο. Απαιτούνται πολυδάπανες λύσεις από απόψεως υλικών και τεχνικών μεθόδων, ώσπου να γίνει η προγραμματισμένη φόρτωση του πετρελαίου, όπως φαίνεται. Η εργασία των διτών χαρακτηρίζει την άλλη πλευρά του προβλήματος. Η παραγωγή απαιτεί ασφάλεια και προστασία του περιβάλλοντος. Κανένας αγωγός πετρελαίου δεν δίνεται ελεύθερο σε λειτουργία, προτού ακόμα διαπιστωθεί, μεταξύ των άλλων οπτικά, η τέλεια κατάστασή του. Το βάθος του νερού εδώ είναι 24 μέτρα. Ο τόπος εργασίας των διτών, κατά τη φόρτωση του αργού πετρελαίου, απέχει 3 χιλιόμετρα από την ακτή στην ανοιχτή θάλασσα. Θα δώσουν πάλι το OK. Ναι, οι βάνες ανοίγουν, η φόρτωση αρχίζει. Η φόρτωση του πετρελαίου γίνεται χωρίς κανένα κίνδυνο. Ο τελικός κρίκος μιας μεγάλης αλυσίδας εργασιών. Πού αρχίζουν οι εργασίες αυτές, πού βρίσκονται τα κοιτάσματα των νέων αυτών ελληνικών θησαυρών και γιατί είναι η εκμετάλλευσή τους τόσο κοπιαστική? Πετρέλαιο και αέριο. Προϊόντα που παράγονται εδώ στις μεταλλικές εξέδρες που έχουν στηθεί πάνω από το κοίτασμα του Πρίνου, μέσα στο Αιγαίο, κοντά στη γραμμή του φεριμπότ μεταξύ Καβάλας και Θάσου. Μια διεθνής κοινοπραξία ανέλαβε την ευθύνη για την εκτέλεση των τεχνικών έργων, την εξόρυξη και επεξεργασία του κοιτάσματος. Πάνω από $600 εκατομμύρια επένδυσαν οι εταιρείες Denison Mines, Hellenic Oil Company, White Shield Greece Oil Corporation και Wintershall Hellas Petroleum. Στην κατασκευή των εγκαταστάσεων του Πρίνου συμμετείχε μεγάλος αριθμός ελληνικού προσωπικού και ελληνικών εταιριών. Τα κρατικά ναυπηγεία της Ελευσίνας, παραδείγματος χάριν, κατασκεύασαν τις εξέδρες. Πάνω από 1.000 άνθρωποι εργάστηκαν κατά την περίοδο της αιχμής των κατασκευών του έργου του Πρίνου.
Η εκτέλεση των υποθαλάσσιων μεταλλικών κατασκευών έχει ειδικά ενισχυμένους κόμβους που συμβάλλουν στην επιπλέον σταθερότητα των κατασκευών στην περιοχή αυτή που είναι εκτεθειμένη σε σεισμούς. Ρημουλκά βάζουν πλώρη για το Βόρειο Αιγαίο. Με πολλαπλές θαλάσσιες ρημουλκίσεις μεταφέρθηκαν οι βαριές κατασκευές από την Ελευσίνα στον χώρο του Πρίνου. Το υποθαλάσσιο μεταλλικό κατασκεύασμα καρφώνεται μέσα στον πυθμένα της θάλασσας. Σιγουριά για την αντιμετώπιση των σεισμών. Κατάλληλα καρφιά διαπερνούν τα σωληνοειδή πόδια της πλατφόρμας, επιμικρύνονται με συγκολλήσεις και σφινώνονται σε βάθος 50 μέτρων στον πυθμένα της θάλασσας. Πλωτοί γερανοί τοποθετούν τις εξέδρες επάνω στις υποθαλάσσιες κατασκευές. Με εξέδρες γεωτρήσεων και άντλησης ανοίγεται από τεχνικής άποψης ο δρόμος για τη ροή του πετρελαίου του Πρίνου. Από οικονομικής άποψης άρχισε η πορεία του με την απόφαση της Ελλάδας να αναπτύξει δική της βιομηχανία πετρελαίου σε συνεργασία με διεθνείς συνεταίρους. Την οικονομική ευθύνη, καθώς επίσης και τη χρηματοδότηση του έργου, την ανέλαβε η κοινοπραξία. Η επιφάνεια του κοιτάσματος έχει μέγεθος 4.500 τετραγωνικά χιλιόμετρα και το βάθος του είναι 2.700 μέτρα. Η αστεροειδής διάταση των πηγαδιών άντλησης επιτυγχάνεται με κατευθυνόμενες γεωτρήσεις. Στις πλατφόρμες Α και Β καταλήγουν όλοι οι σωλήνες των γεωτρήσεων. Από το κοίτασμα ανεβαίνει το πετρέλαιο με δική του πίεση μέσω μεταλλικών σωλήνων στις εξέδρες. Βαριές βάνες κλείνουν κατά ασφαλή τρόπο την πίεση των πηγαδιών. Αυτόματοι ρυθμιστές ελέγχουν πίεση και ποσότητα όταν χρειάζεται. Το αργό πετρέλαιο μεταφέρεται με αγωγούς από τις εξέδρες γεωτρήσεων Α και Β μέσω γεφυρωμάτων προς την εξέδρα Δ. Οι περίπλοκες εγκαταστάσεις εντυπωσιάζουν ακόμα και τους μη ειδικούς. Αυτός ο τεχνικός εξοπλισμός είναι αναγκαίος για την άντληση του πετρελαίου ώστε να καταστεί εμπορεύσιμο. Το θέμα έχει ως εξής. Το εισερχόμενο πετρέλαιο διαχωρίζεται από τα συμπαραγόμενα συστατικά του. Αυτά είναι το νερό και το αέριο που είναι διαλελειμμένα μέσα στο πετρέλαιο. Οι τεχνικές εγκαταστάσεις προβλέπουν ώστε το νερό του κοιτάσματος που περιέχει άλατα να μην ρηχτεί στη θάλασσα, αλλά να διοχετευτεί πίσω στο χώρο του κοιτάσματος. Το νερό διοχετεύεται κάτω στο πηγάδι με μια πίεση 280 μπαρ, βοηθώντας τη διατήρηση της φυσικής πίεσης του πηγαδιού, που χωρίς αυτήν δεν είναι δυνατό να ανέβει το αργό στην επιφάνεια. Στην πλατφόρμα Δέλτα αφαιρείται το αέριο από το πετρέλαιο στον διαχωριστή. Το αέριο αυτό περιέχει περίπου 60% υδρόθιο. Το απελευθερωμένο αέριο εξέρχεται σε μορφή φυσαλίδων, όπως συμβαίνει σε ένα αεριούχο ποτό, και συλλέγεται. Διοχετεύεται στον απορροφητή μέσω ξεχωριστών σωλήνων. Στον απορροφητή απελευθερώνεται από την υγρασία του και ξηραίνεται, όπως λένε οι ειδικοί, ώστε να αποφεύγονται τα φαινόμενα της διάβρωσης στα συστήματα μεταλλικών αγωγών. Το αργό πετρέλαιο παρουσιάζει ακόμα προβλήματα. Η μεγάλη του περιεκτικότητα σε ασφαλτίνη βουλώνει αγωγούς και δοχεία. Εκτεταμένες έρευνες της NAPC έδωσαν τη δυνατότητα να τεθεί το πρόβλημα αυτό υπό έλεγχο.
Το αργό πετρέλαιο που απελευθερώθηκε στον διαχωριστή από το νερό και το αέριο παραμένει εντούτοις ακόμα διαβρωτικό. Για τον λόγο αυτόν του παρέχεται ήδη στην εξέδρα ένα αντιδιαβρωτικό χημικό υλικό, το οποίο δημιουργεί ένα διαχωριστικό φιλμ μεταξύ πετρελαίου και μεταλλικού αγωγού. Είναι ένα παράδειγμα από τα πολλά προστατευτικά μέτρα που λαμβάνονται στη βιομηχανία πετρελαίων. Συνεχείς έλεγχοι όλων των παραγωγικών διαδικασιών προσφέρουν στους εδώ εργαζόμενους ασφάλεια. Εγγυούνται μια συνεχή παραγωγή και εμποδίζουν, ακόμα και σε περιπτώσεις τεχνικών βλαβών, ρήπανση του περιβάλλοντος. Το πετρέλαιο και το αέριο μεταφέρονται με αγωγούς στην ακτή. Η αγωγή αυτή δεν είναι θαμμένη στο βυθό της θάλασσας για να μην υποστούν φθορά σε περίπτωση σεισμών. Όλες οι σωληνώσεις και εγκαταστάσεις του Πρίνου είναι υπολογισμένες για αντοχή κατά σεισμών. 20 περίπου χιλιόμετρα είναι η απόσταση μέχρι τις χερσαίες εγκαταστάσεις του Πρίνου στο Sigma Site. Οι εγκαταστάσεις για την επεξεργασία του πετρελαίου δίνουν την εντύπωση ενός δηληστηρίου. Οι πολύπλοκες αυτές μονάδες είναι απαραίτητες για τη σταθεροποίηση του αργού πετρελαίου και για τον καθαρισμό του αερίου. Ένα τρίτο προϊόν προκύπτει κατά την επεξεργασία αυτή, το θιάφι. Πετρέλαιο και αέριο. Κάθε ένα από τα προϊόντα αυτά έχει το δικό του δρόμο μέσα στο λαβύρινθο των αγωγών και δοχείων. Ας αρχίσουμε με το σλάλομ του πετρελαίου. Στον πύργο αυτόν απομακρύνονται τελικά τα υπολείμματα αερίου από το πετρέλαιο. Το αργό πετρέλαιο σταθεροποιείται, στέλνεται στις δεξαμενές και εκεί αποθηκεύεται με ασφάλεια μέχρι ότου το παραλάβει το πετρελαιοφόρο. Το έτοιμο για πώληση πετρέλαιο αντλείται από τις δεξαμενές αποθήκευσης μέσω ειδικού αγωγού στο πλοίο. Το δεξαμενόπλοιο θα μεταφέρει σε λίγο το πετρέλαιο στο διηλιστήριο. Το έρμα του πλοίου διοχετεύεται με άλλον αγωγό στην ξηρά. Το έρμα περιέχει υπολείμματα πετρελαίου και δεν επιτρέπεται σε καμιά περίπτωση να χυθεί στη θάλασσα. Εκεί στην ξηρά συγκεντρώνεται σε μια ειδική δεξαμενή και μετά από καθαρισμό μπορεί το καθαρό νερό να διοχετευτεί χωρίς κίνδυνο ρύπανσης στη θάλασσα. Η εταιρεία πετρελαίων Βορείου Αιγαίου προσφέρει και σε άλλα πλοία τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν την εγκατάσταση αυτή σε περίπτωση ανάγκης. Και τώρα στο αέριο. Η πορεία του, μέχρι ότου πάρει τη μορφή έτοιμου για πώληση προϊόντος, περνά μέσα από διάφορα στάδια επεξεργασίας μέχρι το τελικό και επιμελημένο καθάρισμα. Παραλήπτης του αερίου είναι η γειτονική βιομηχανία φωσφορικών λιπασμάτων. Οι αεροσυμπιεστές φροντίζουν για την απαραίτητη πίεση του δικτύου τροφοδότησης. Κατά τον καθαρισμό του αερίου προκύπτει στον διαχωριστή υδρόθιο, το οποίο είναι η βάση για την παραγωγή θείου. Στην κεφαλή του δοχείου εκρόφησης διαθέτει ήδη το θειούχο αέριο την απαραίτητη ποιότητα για την επεξεργασία του στην εγκατάσταση Klaus. Η μονάδα Klaus παράγει θιάφι, το τρίτο προϊόν πωλήσεως, υγρό θιάφι. Η NAPC καλύπτει με την παραγωγή της το 50% των αναγκών της ελληνικής αγοράς. Θιάφι σε στερεή μορφή. Η μετατροπή του υγρού θείου σε στερεό γίνεται στη μονάδα κοκκοποίησης. Από όποιο σημείο του Sigma Site κοιτάξει κανείς, βλέπει τον πυρσό. Η φλόγα αυτή είναι ένα εμφανές μέτρο ασφάλειας. Έτσι δεν εξέρχονται στην ατμόσφαιρα άκαυστα τα δηλητηριώδη αέρια. Όλες οι υπόλοιπες εγκαταστάσεις είναι εμφανείς.
Το προσωπικό του κεντρικού θαλάμου ελέγχου παρατηρεί όλες τις λειτουργικές διαδικασίες των χερσαίων και θαλασσίων εγκαταστάσεων. Οι βλάβες διαπιστώνονται αμέσως και λαμβάνονται τα ανάλογα μέτρα χωρίς καμιά καθυστέρηση. Τα συστήματα ασφάλειας για την προστασία των εργαζομένων, του περιβάλλοντος και της παραγωγής αποτελούν ένα ασφαλές αόρατο πλέγμα. Παραδείγματος χάριν, οι πολυάριθμοι ανιχνευτές αερίων. Οι αυτόματοι ανιχνευτές καπνού και φωτιάς. Τα κανονάκια πυροσβέσεως που είναι εγκατεστημένα κατά στρατηγικό τρόπο είναι συνδεδεμένα σε αυτόνομο δίκτυο νερού που είναι ανεξάρτητο από το δημόσιο ιδρευτικό δίκτυο. Όλο το προσωπικό των χέρσιων και θαλασσίων εγκαταστάσεων έχει εκπαιδευτεί εκτός από την ειδικότητά του και στην ανίχνευση διαρροής αερίων, στην προσφορά πρώτων βοηθειών και στην αντιμετώπιση εκτάκτων αναγκών. Η συμμετοχή σε τακτικές ασκήσεις ασφάλειας αποτελούν καθήκον. Μπορούμε το ακροπλήσιο στην άκρη της βάνας. Κάνουμε αυτό, από εδώ και πετάμε αφρό. Ο υπεύθυνος βάρδιας Τσομπανίδης εκτελεί μια επιθεώρηση, αλλά σε λίγο θα κάνει άσκηση με τους συνεργάτες του στην σωστή εφαρμογή των μέσων διάσωσης. Λοιπόν, εξαπλώσει ο Παναγιώτης, εδώ στο κράνος, θα απλώνουμε τον ασθενή, ερχόμαστε στον αναβιωτή, προσαρμόζουμε την προσωπίδα, ανοίγουμε την κεντρική φιάλη και προσαρμόζουμε κανονικά. Παίρνουμε τον πυροσβεστήρα, κατάμε σταθερά τη σκανδάλη, ανοίγουμε το φιαλίδιο και με τον πυροσβεστήρα κατευθύνουμε τη δέσμη στη βάση της φωτιάς. Λεωνίδα. Επίσης και τα πληρώματα των βοηθητικών πλοίων εξασκούνται συνέχεια σε προγράμματα ασφάλειας. Το πλοίο μεταφοράς προσωπικού είναι εξοπλισμένο με ειδικά μέσα ασφάλειας. Προστατεύεται από μια υδάτινη ασπίδα. Έτσι θα μπορούσαν να περάσουν πλοίο και άνθρωποι σίγουρα μέσα από μια φωτιά. Το πακέτο ασφάλειας των θαλάσσιων εγκαταστάσεων περιλαμβάνει όλα τα μέσα διάσωσης που διαθέτουν και τα μεγάλα πλοία και πλέον τέτοια μέσα που είναι ειδικά για την ασφάλεια κατά την παραγωγή πετρελαίου και αερίου. Αφανής εξοπλισμός. Ανιχνευτές φωτιάς. Ανιχνευτές εκρηκτικών αερίων. Ανιχνευτές δηλητηριωδών αερίων. Εμφανής αντίθετα εξοπλισμός. Μάσκες αναπνοής τοποθετημένες σε προσιτούς χώρους για γρήγορη χρησιμοποίηση. Καθήκον, κανένα βήμα δεν γίνεται χωρίς την προσωπική μάσκα αναπνοής. Επιπλέον υπάρχουν τοποθετημένες σε κέραια σημεία εγκαταστάσεις παροχής συνεχούς αέρα, ώστε να γίνεται επέκταση της χρήσης της προσωπικής μάσκας όταν χρειαστεί, παραδείγματος χάριν στο ελικοδρόμιο. Το δίχτυ ασφάλειας είναι και εδώ πολύ καλά πλεγμένο.
διείτες κατά την εκτέλεση εργασίας ρουτίνας. Αυτήν τη φορά έχουν εντολή να πάρουν λήψη βίντεο στα πόδια στήριξης των εξεδρών. Το βάθος της θάλασσας είναι εδώ γύρω στα 30 μέτρα. Οι βίντεο λήψεις των διών αξιολογούνται από τους υπεύθυνους μηχανικούς του Sigma Site. Αυτό εκεί. Αχα, μάλιστα. Είναι πουλημένα πάνω όχι. Πώς θα είναι. Now I am in 21 meters elevation. Αυτό δεν τα βρω ποτέ. Οπτικός έλεγχος των αγωγών με την τορπίλα. Δοκιμασμένη ασφάλεια από ανθρώπους για ανθρώπους. Κάτι παραπάνω. Δοκιμασμένη προστασία περιβάλλοντος για θάλασσα και αέρα. Η καύση απαερίων μειώνει τη ρύπανση του περιβάλλοντος με διοξίδιο του θείου δραστικά και γίνεται σύμφωνα με τους παγκόσμια αναγνωρισμένους αυστηρούς κανονισμούς Clean Air της Αλμπέρτας του Καναδά. Το χρηματικό ποσό που δαπανήθηκε για την διατήρηση του καθαρού αέρα ανέρχεται στα $2 εκατομμύρια. Μετεωρολογικά όργανα και ανιχνευτές είναι εγκατεστημένα σε απόσταση 1,5 χιλιόμετρου από το Sigma Site σε ένα πρωτότυπο σταθμό ελέγχου περιβάλλοντος. Ο σταθμός αυτός διαθέτει κλιματισμό, κομπιούτερ και πολλούς αναλυτές. Είναι ο πρώτος σταθμός ελέγχου περιβάλλοντος που παραδόθηκε από τον Καναδά στην Ελλάδα. Σε ακτίνα αρκετών χιλιόμετρων γύρω από τις εγκαταστάσεις της NAPC υπάρχουν 12 εξωτερικοί μικροί σταθμοί σε χωριά, σε πεδιάδες, σε βουνά, στην Καβάλα και στη Θάσο. Εκτός από τους σταθμούς αυτούς, η NAPC διαθέτει φορητά όργανα μετρήσεων που δίνουν τη δυνατότητα ενός πιο πυκνού ελέγχου της ποιότητας του αέρα, παραδείγματος χάρη σε κατοικημένες περιοχές. Οι αναλύσεις στο χημείο του εργοστασίου δείχνουν κατά πόσο τηρείται ο βαθμός αποδόσεως του συμπληρωματικού καθαρισμού των απαερίων κατά την αποθείωση, σύμφωνα με τις προδιαγραφές της Αλμπέρτας του Καναδά. Χημικές αναλύσεις για τον έλεγχο του περιβάλλοντος, που στο παρελθόν απαιτούσαν ώρες ολόκληρες, γίνονται τώρα σε δευτερόλεπτα με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Το κόστος είναι φυσικά υψηλό.
Κύκλος επιθεώρησης. Οι εργασίες αυτές διανέμονται σε περισσότερους από 400 υπαλλήλους που εργάζονται στις εγκαταστάσεις της NAPC. Περίπου 99% από αυτούς είναι Έλληνες. Πολλοί από αυτούς ήρθαν στην εταιρεία μας διαθέτοντας ήδη βιομηχανική πείρα. Για άλλους όμως που προέρχονταν από χειρονακτικά και γεωργικά επαγγέλματα ή από την αλληλεία, δεν υπήρξε εύκολη δουλειά η εκπαίδευσή τους. Οι ψαράδες της περιοχής αυτής δέχτηκαν τις νέες αυτές εξελίξεις και αισθάνονται ασφαλείς. Γιατί το σχέδιο έκτακτης ανάγκης της νομαρχίας Καβάλας συμπεριλαμβάνει την εταιρεία πετρελαίων Βορείου Αιγαίου ώστε να προσφέρει κάθε δυνατή βοήθεια με όλο τον εξοπλισμό της, ακόμα και στην περίπτωση ρύπανσης της θάλασσας, για την οποία η εταιρεία δεν θα έφανε την ευθύνη. Συνήθως αποδεικνύονται παλιά ταλέντα σαν ιδιαίτερα χρήσιμα κατά την απασχόληση σε νέα τεχνικά συστήματα. Στην άσκηση αυτή δεν ρίχνουν δίχτυα για να πιάσουν ψάρια, αλλά για να ψαρέψουν κάτι το διαφορετικό, πετρέλαιο. Αυτά τα πλωτά φράγματα ανήκουν στον αντιρρυπαντικό εξοπλισμό, για τον οποίο η εταιρεία δαπάνησε $1,2 εκατομμύρια. Μια άσκηση αποσκοπεί στην απόκτηση πείρας, ώστε να είναι κανείς προετοιμασμένος σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Τέτοιες τακτικές ασκήσεις γίνονται για ασφάλεια της θάλασσας και των ακτών. Με τον τρόπο αυτόν μπορούν ακόμα και μεγάλες πετρελαιοκυλίδες να απορροφηθούν μέσα από τα πλοκάμια αυτού του λαστιχένιου τέρατος. Πώς συνεννοούνται μεταξύ τους οι ψαράδες και πώς επιτυγχάνεται ο χειρισμός του τεχνικού εξοπλισμού, γιατί ο αέρας, η τεχνολογία και η θάλασσα έχουν τους δικούς τους νόμους. Μια αντλία απορροφά το πετρέλαιο που συγκεντρώθηκε στο οπίστιο μέρος και το φορτώνει στη φορτηγίδα που θα το μεταφέρει με ασφάλεια. Μια άλλη άσκηση θαλάσσιας ρύπανσης. Η άσκηση αυτή δείχνει ακόμα και το τεράστιο αυτό τάνκερ μπορεί να περικυκλωθεί από ένα λαστιχένιο φράγμα. Πετρέλαιο που τυχόν θα διέρεε μπορεί να συγκρατηθεί στο λαστιχένιο αυτό φράγμα. Η κοιλίδα βρίσκεται τώρα υπό έλεγχο. Προστασία περιβάλλοντος και ασφάλεια. Η εταιρεία πετρελαίων Βορείου Αιγαίου τοποθετεί τις απαιτήσεις αυτές σε υψηλά επίπεδα. Ο Πρίνος αποδεικνύει, ένας νέος βιομηχανικός τομέας βρήκε το δρόμο του. Η τεχνική και το περιβάλλον συμβιβάζονται.